Today's Our Noble Lineage will be presented in Greek and English with subtitles in Arabic, Aulacese or Vietnamese, Chinese, English, French, German, Greek, Indonesian, Japanese, Korean, Mongolian, Persian, Portuguese, Russian, Spanish and Thai. Greek culture was really the peak of human civilization, along with the Egyptian empire. Γεια σας, έκλεκτοι θεατές. Ευχαριστούμε για την παρουσία σας στην σημερινή ένδοξη κληρονομιά μας. Η αρχαία Ελλάδα ήταν το λίκνο ενός ύψιστου πολιτισμού της ανθρωπότητας και εκφράζει την δόξα της αρχαιότητας. Η φιλοσοφία, οι επιστήμες, η αρχιτεκτονική, η μουσική και η τέχνη άνθιζαν στην αρχαία Ελλάδα και αργότερα σηματοδότησαν λαμπρές περιόδους άνθησης της ευρωπαϊκής κουλτούρας, αλλά και πολλών άλλων πολιτισμών ανά την υδρόγειο. That was the peak of, if you look at history, the greatest piece of architecture, the greatest contributions to mankind, that was it. That was the moment. Μία φωτεινή πτυχή της πνευματικής κληρονομιάς της αρχαίας Ελλάδας ήταν η ευρέως διαδομένη φυτοφαγική δίαιτα, ανάμεσα στα αφιέστερα και πλέον παραγωγικά μυαλά της κλασικής περίοδου. Η φυτοφαγική ελίτ της αρχαίας Ελλάδας επιδεικνύει μακρύ και εντυπωσιακό κατάλογο. Ο ποιητής Ησίοδος, ο μαθηματικός και φιλόσοφος Πυθαγόρας, ο πατέρας της ιστορίας και πνευματικός δάσκαλος του Ορφέα Ηρόδοτος. Οι μεγάλοι φιλόσοφοι Σωκράτης και Πλάτωνας, ο Μπεδοκλής, φιλόσοφος και επιστήμον, ο φιλόσοφος Αριστοτέλης, ο πατέρας της βιογραφίας Πλούταρχος και ο κατάλογος δεν έχει τέλος. Είναι αλήθεια ότι η φυτοφαγία ήταν τρόπος και φιλοσοφία ζωής των μεγαλύτερων μορφών της κλασικής περίοδου στη Μεσόγειο. Δεν ήταν δύσκολο να βρεθούν διακεκριμένοι φυτοφάγοι σύντροφοι για τον Πυθαγόρα και τον Αριστοτέλη. Διακεκριμένες μορφές σαν τον αυτοκράτορα Κύρο, τον μεγάλο ευεργέτη της Περσίας, τον Κικέρονα Μέγα Ρήτορα και πολιτικό της Ρώμης, που ήταν και εκείνοι φυτοφάγοι και ζούσαν στην Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Η λέξη φυτοφαγία δεν ήταν ο δόκιμος όρος που χρησιμοποιούσαν στην αρχαιότητα, αλλά σίγουρα αποτελούσε πολύ ισχυρή τάση στα λαμπρά και ένδοξα χρόνια της ανθρωπότητας. Η φυτοφαγία ως τρόπος ζωής ήταν οργανικό μέρος του να είσαι φιλόσοφος. Ήταν μέρος των πειπεθήσεων, των διδασκαλίων και της σοφίας των μεγάλων πρωτοπόρων του πολιτισμού στην Ευρώπη και στη μεσογειακή παράδοση. Ας ρίξουμε μια πιο στενή ματιά στο νόημα που είχε στην κλασική αρχαιότητα το να είσαι φυτοφάγος. Ας αρχίσουμε από τον Ησίοδο, τον μεγάλο ποιητή, που έζησε γύρω στον 8ο π.Χ. αιώνα. Τα κείμενα του Ησιώδου με τίτλο «Έργα και ημέρες» και «Θεογονία» προσφέρουν εμβάθυνση στην αρχαία μυθολογία, στις τεχνικές γεωργίας και στη γνώση της αστρονομίας. Προφητικός ποιητής, ο Ησίοδος αποσύρθηκε από την πόλη για να ζήσει γαλήνια σε ένα βουνό. Τα τελευταία χρόνια της ζωής του τα απόλαυσε ζώντας με καρπούς, μούρα και φρούτα. Στα γραπτά του, η δίαιτα που βασίζεται στο φυτικό βασίλειο παρουσιάζεται ως άριστος τρόπος ζωής της χρυσής εποχής, που βοηθάει τον άνθρωπο να ζήσει χωρίς ασθένειες και πόνους, αλλά με μεγάλη ικανοποίηση. Όπως οι θεοί που ζουν με γαλήνιο και αδιατάραχτο νου, έγραφε ο Ησίδιος σε ένα ποίημα που εγκομίαζε την χρυσή εποχή. Ελεύθεροι από τα βάσανα και την αγωνία που έχουν οι θνητοί, τα γυρετιά δεν παραμορφώνουν το κορμί τους. Απολαμβάνουν από το συμπόσιο που παραθέτει η φύση, χωρίς χρήματα, και όλες οι αρρώστιες απομακρύνονται. Πληθωρικά πλούσιοι, ευλογημένοι και αξιαγάπητοι. Άλλη μεγάλη μορφή που ακολουθούσε την φυτοφαγία στην αρχαία Ελλάδα ήταν ο Πυθαγόρας, μυθικός φιλόσοφος, μαθηματικός και μουσικός που έζησε τον 6ο π.Χ. αιώνα. Well, Pythagoras was truly
one of the greatest masters that ever blessed the planet. He actually coined the word philosopher, and meaning lover of wisdom. He spent the first 23 or 4 years traveling all over the world extensively, visiting many cultures, many religions, cults, sects, scientists, scholars, savants, saints, holy people, and he had assimilated pretty much everything he was able to. Το όνομα του Πυθαγόρα απηχεί πολύ βαθιά μέσα μας, ακόμα και σήμερα. Ακόμα και αν δεν έχει διασωθεί μεγάλο κομμάτι των έργων του, οι διδασκαλίες και η σκέψη του έχουν γίνει ευρεώς γνωστά μέσα από τα κείμενα του Πλάτωνα, του Φιλολάου, του Οβίδιου και άλλων συγγραφέων. Έχει χαρακτήρι στη μνήμη μας σαν ο πλέον ταλαντούχος άνθρωπος όλων των εποχών, ως εφευρέτης του χρυσού θεωρήματος, της τετρακτούς, σχεδιαστής της αρμονίας και του Πυθαγόριου διαποσών, συνέβαλε στην ανάπτυξη της αστρονομίας και της ιατρικής. Στην εποχή του όμως ήταν πολύ γνωστός ως φυτοφάγος, πνευματικός δάσκαλος και προφήτης. Είχε ιδρύσει πνευματικό σχολείο που δίδαξε 6.000 σπουδαστές και μαθητές, που όλοι ακολουθούσαν τη φυτοφαγική δίαιτα. Στην πραγματικότητα, για 2.400 χρόνια από την εποχή του Πυθαγόρα μέχρι και το 1800, ο όρος φυτοφαγία δεν ήταν καθιερωμένος και οι φυτοφάγοι ήταν απλά γνωστοί ως Πυθαγόριοι, ενώ η διατροφή που βασιζόταν στο φυτικό βασίλειο ονομαζόταν Πυθαγόρια δίαιτα. His main purpose and main teaching, whether it was science, astronomy, law, raising families, whatever the subject was, it was ultimately to align us with our divine nature, and certainly caring for our physical bodies had a lot to do with it. He felt that, you know, the cleaner and clearer that our physical apparatus was, our bodies, the clearer divine could stream through it. So he felt that animal products were to be abstained. Ο Πυθαγόρας θεωρούσε την φυτοφαγία απαραίτητο όρο για την επικράτηση της δικαιοσύνης και της ειρήνης στον κόσμο. Ο Σύριος νεοπλατωνικός φιλόσοφος Ιάμβλιχος έγραψε «Για πολλούς λόγους ο Πυθαγόρας πρόσταζε την αποχή από τις σάρκες των ζώων, επειδή κάτι τέτοιο δεν ήταν σύμβατο με την ειρήνη. Για όσους αποστρέφονται την σφαγή ζώων, θεωρώντας το αφύσικο και άδικο, πιστεύουν ότι είναι ακόμα πιο άδικο και αθέτιμο να σκοτώνεται άνθρωπος ή να συμμετέχει κάποιος σε πόλεμο». Ο Πεδοκλής, προσοκρατικός φιλόσοφος που έζησε τον 5ο π.Χ. αιώνα, συνέχισε την παράδοση του Πυθαγόρα. Γνωστός για τη μοίησή του στην θεωρία της κοσμογονίας από τα 4 βασικά στοιχεία του σύμπαντος, ο Πεδοκλής ήταν σφόδρα αντίθετος στις σάρκες των ζώων ως τροφή. «Δεν θα βάλετε ποτέ τέλος σε αυτές τις καταραμένες σφαγές ζώων? Δεν βλέπετε ότι καταστρέφετε τον εαυτό σας, επειδή σας τυφλώνει η άγνοια περί ψυχής?» Όταν επιστρέψουμε, θα μάθουμε περισσότερα για τις μορφές των φυτοφάγων του ένδοξου πολιτισμού της αρχαίας Ελλάδας. Παρακαλώ, μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι Supreme Master Television.